White. Ο άσπρος. Πικάρει ο άλλος. Tag. Μα ένας από αυτούς είναι white. White. Και εγώ. 10 HP, ένα kill είναι. Τώρα σάρουμε για μάτς. Τις κάθε μάτς, τώρα σάρουμε. Δεν έχουν σίγουρα. Έλα σε μένα. Εγώ γκράπερ εγώ βασικά. Κι εγώ. Άτομο εδώ κάνει rotate. Καλά φύγει. Πάρε. Βασικά δώσουμε ένα, να έχω δύο. Πόσο είσαι? 45 εγώ. Έχεις τίποτα launch, όχι? Όχι, το grab. Παίζω να βγω να μην ξέρω το video. Αλλά FPS αυτό το πράγμα. Ω μαλάκα, πόσο μέτρα. 80 metal δίνει αυτό. Κάτω μου ένας. Lucky landing OP. Πάμε το σπίτι του edit. Δεν κάνει edit ρε. Εδώ, περίμενε για rotate αυτούς εδώ τους φλάγες. Παίζω. Δεν θες να μας πεις κάτω. Τάκα αυτός. White. Dead. White knock. Waypoint, lol. What the Dead. fuck, τι lag ήταν αυτό. Dead. 87 headshot. Μπροστά. Θες να σάρουμε. Southwest. Μαζί. Low. Έχουμε κάνει και η μάρα και δεν παίρνουμε point. Lol. Το βάζω το med να ξέρεις. Βάζω med και παίρνει 15 bandage, ακούς. Είναι παντές όμως. Ναι. Στο. Έχω ακόμη 5 grapper εγώ. Εδώ σε μένα. 10 speed. Εδώ ένας. Έχει τέτοιο εδώ, Locksman. Πάρ' το, παίρνει και εγώ. Πέφτω εδώ στο βουναλάκι και πάω πάνω. Έρχομαι. Πάνω, άτομο. Έχω ultimate hiker. Η μαλακή game είναι αυτό. Easy clap. Κάνω reload. Το 88 headshot ένας. Rift, άκουσα rift, πρόσχε. Ένας θα χτίσει μπροστά, πέσει κάτω μου. Ένας θα χτίσει μπροστά, μη κάνουμε διπλά ρε, χαλάμε μάτς, δεν έχω πολλά. Θέλω να τους βάλω τράβα αυτούς. Tag, white. Ένας θα χτίσει, ένας θα βαράει. Ένας χτίζει να βαράει, καλά. Tag ένας. Βάλα 200 μας. Καλά, σου κράτα χάρη, Ναι.
Έχουμε φραγκάρει, Πόσα ξέρεις, έχεις 7 και έχω 4. Πόσα μάτς έχεις? 1000 ακριβώς. Έχω 200, μπορείς να σπιτάρεις. Ναι. 0 έχω, τι εννοώ. Τα χαλάσα. Πάρε. Άραξε. Ένας πάει για το χάικ. Είναι one shot, τον έχω. Dead. Θέλω τα μάτς σου, τα πήρες. Ναι, σου πετάω εδώ. Δεν αυτός. Από κάτω μου ένας. Κοντάρα. 10 HP. Τελευταίος ο μένος. Έχει χάρη. Έφυγε από το μόνος του. Δεν σφακηγού, baby! Τι ξέρουμε, γάμο! Τι ξέρω, ρε μαλάκα.